Δηλαδή είναι πολύ ψυχοφθόρο, ρε παιδάκι, με αυτό με την τέχνη που ο κόσμος πολλές φορές δεν το καταλαβαίνει. Πολύ βίαιο να πεις κάτι πολύ προσωπικό. Δηλαδή είσαι καλλιτέχνης που μιλάει προσωπικά. Ναι, σίγουρα είναι δύσκολο. Είναι πολύ βίαιο να το πεις και όλος να το απορρίψει. Και αν δεν έχεις, ξέρεις, background ότι κάποιος να σου βάλει πλάτη εκεί. Και είναι και πολύ δύσκολο να φτάσεις σε σημείο να το αποδεχτείς και να το πεις μετά και δημόσια. Το όποιο πρόβλημα μπορεί εσύ να έχεις. Εντάξει, γιατί μπορούμε όλοι να παρουσιαζόμαστε ότι είμαστε οι ότι είμαστε ο Τόνι Μοντάνα. Ποτέ των ποτών. Όλα τα σπίτια μέσα έχουν προβλήματα. Όταν κλείνει η πόρτα, δεν υπάρχει οικογένεια που δεν έχει προβλήματα. Μην ξεγελιόμαστε τώρα. Η αλήθεια είναι αυτή. Οπότε ξέρεις, είναι δύσκολο μετά να ρίξεις αυτή τη μάσκα του είμαι ο Τουμπάνο, ο γάμος, ξέρω εγώ, ότι τα κάνω όλα τέλεια και να μπεις λίγο πιο βαθιά. Να δείξει ευαλωτότητα, ναι. Φίλε, αλλά εκεί είναι τελικά για να επιστρέψουμε στην αρχική κουβέντα που κάναμε, εκεί έρχεται η διαχρονικότητα όμως. Γιατί αν δεν μπεις αυτά τα μονοπάτια και μια ζωή είσαι ο καλύτερος, τι θα γράψει και κάτι της προκοπής, γιατί σ' ακούσαμε 1, 2, 5 φορές να λες ότι μας γράψεις όλους. Εντάξει, οκ. Και τα πάνε και άλλοι 10. Το έχουν πει άλλοι 10. Μπορεί όντως να γράψει ένα track το οποίο να σε γαμάς, ρε. Τα flow σου, οι μουσικές σου να σκάσεις όπως πρέπει, να σε γαμάς. Εντάξει, το άκουσα 1-2 φορές ότι είσαι ο καλύτερος. Μετά, πόσο καλύτερος μπορεί να είσαι μετά συνέχεια να Θα είσαι καλύτερος συνέχεια από τον καλύτερο εαυτό που μας έδειξες πριν.